για λίγο. Ζω και ξανά ζω. Κάθε μας στιγμή σε χώρο μυστικό, καρδιά στα χέρια σου κλεισμένη. Έλα λίγο, μόνο για λίγο. Ζω και ξανά ζω. Σε χώρο μυστικό, καρδιά μου σαν τα μόνο. Έλα λίγο, μόνο για λίγο. Καλημέρα! Έστω για λίγο, για λίγα λεπτά, μας ταξίδεψες. Να πούμε ότι έχουμε πολλές προσωπικότητες εδώ κοντά μας. Μια μεγάλη και γλυκιά καλημέρα σε όλους τους καλλιτέχνες που έχουμε σήμερα στο πλατό του Καλή Σας Μέρα, για να μάθουμε εάν όντως ό,τι αξίζει θα σωθεί. Πραγματικά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τιμή μας να σας έχουμε εδώ. Χρήστος Γρηγοριάδης, Αντιγόνη Τασουρή, Μαρία Έλληνα Κυριάκου, Όλγα Βενετσιάνο, Ευθύβουλος Θεοχάρης Πάνια. Ποιον να πω και ποιον να μην πω, επειδή έχουμε, βλέπω στη φωτογραφία του Φιλαδίου το διαφημιστικό και άλλα ονόματα. Βέβαια. Αλλά αυτά θα μας τα πείτε στη συνέχεια. Ναι. Αγαπημένα μου, καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε. Χαρά μας που είμαστε εδώ σήμερα. Mm-hmm. Χαρά μας που έχουμε αυτή την υπέροχη ομάδα και άλλη τόση, και άλλη τόση ομάδα που είναι εξίσου σημαντική και όμορφη. Και κάνουμε κάτι που αγαπάμε όλοι. Mm-hmm. Το ονομάσαμε ότι αξίζει θα σωθεί, γιατί νομίζω είναι πεποίθηση όλων πως mm-hmm. ό,τι έχει αξία μένει στο χρόνο. Mm-hmm. Είτε αυτό είναι ένα συνέστημα, είτε μια σχέση που χτίζεται μεταξύ δύο ανθρώπων ή κάποιες αξίες που έχουμε. Αυτές είναι διαχρονικές αξίες, ας το πούμε. Και αυτό θέλουμε να προβάλλουμε. Ό,τι αξίζει θα σωθεί και είναι μια μουσικοπαράσταση, έτσι. Ναι, είναι μια μουσικοχορευτική παράσταση. Mm-hmm. Τι θα δει ακριβώς οι φίλοι που ενδιαφέρονται να έρθουν να δουν αυτή η μουσικοθεάτρικη παράσταση? Ωραία, χαίρομαι που μου κάνεις αυτή την ερώτηση, γιατί θέλουμε να πρωτοτυπήσουμε. Είναι μια παράσταση που έχει χορό, τραγούδι και θέατρο, αλλά δεν είναι αυτόνομα, είναι όλα μαζί και η μια τέχνη συνδυάζεται με την άλλη mm-hmm. και παρουσιάζουμε ένα σύνολο με κοινή δομή, κοινή γραμμή, κοινή θεματική, κοινές μεταπτώσεις και αυτό είναι πολύ ιδιαίτερο, θεωρώ. Δηλαδή αυτό που ακούσατε τώρα, mm-hmm. Οι φίλοι που θα έχουν τη χαρά, πιστεύω, να μας παρακολουθήσουν από κοντά, θα το δουν πάνω στη σκηνή πολύ διαφορετικό. Με ένα υπέροχο χορευτικό, με εικόνες που δημιουργούνται ταυτόχρονα και αυτό είναι η ιδιαιτερότητα της παράστασής μας. Μάλιστα. Αντιγόνη, μπορούμε να μιλήσουμε για την ομάδα? Γενικά όλη η ομάδα από ηθοποιούς, χορευτές και τραγουδιστές. Εγώ καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω όλων αυτών των κόσμων οι οποίοι ανταποκρίθηκαν στην πρόσκλησή μου για να λάβω μέρος σε αυτή την παράσταση που είναι παράσταση που οργανώνει ο Πολιτιστικός Όμιλος Μορφής, το οποίο είμαι καλλιτεχνική διευθύντρια. Και θα είναι μόνο δύο παραστάσεις. Μόνο δύο παραστάσεις, Γαβριέλα. Θα είναι μόνο δύο παραστάσεις στην Κύπρο.
Ναι, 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 αυτό θα το, το αναφέρουμε μετά. Κύπρο. Γιατί ίσως είναι η πρώτη κυπριακή παραγωγή που πριν να βγει πρεμιέρα στην Κύπρο, έχουμε ήδη κλειστεί παράσταση στο Λονδίνο. 27 του Γενάρη θα πάμε στους φίλους μας, στους συμπατριώτες μας στο Λονδίνο, για να παρουσιάσουμε αυτή την παράσταση που είναι μεγάλη μας η χαρά που θα έχουμε την ευκαιρία να παρουσιάσουμε τη δουλειά μας στους συμπατριώτες μας στο Λονδίνο. Σε απόδημο ελληνισμό, ναι, έτσι που να βρίσκεται στο Λονδίνο. Ακριβώς. Να πούμε, Χρήστο μου, ότι η παράστασή μας αυτή θα είναι στις 27 του Γενάρη. Ναι. Θα είναι στο Minfield Theatre, απλά επειδή ξέρω ότι τώρα μας βλέπουν στο Λονδίνο. Ναι, ναι, καλημέρα μας σε όλους, ναι, που μας παρακολουθούν από Αγγλία. Ναι, θα είναι στο Minfield Theatre και θα μπορούν σε δύο εβδομάδες να αρχίσουν να προμηθεύονται εισιτήρια από το Minfield Theatre που είναι στο Enfield. Λοιπόν, να μας πεις και τους υπόλοιπους συντελεστές για να μην ξεχάσουμε. Για να μην ξεχάσω κανένα. Λοιπόν, η σκηνοθεσία είναι του φίλου μου, του Χρήστου του Γρηγοριάδη. Τον αγαπώ πάρα πολύ. Οι χορογραφίες είναι δικές μου, μαζί με βοηθό χορογράφου τον Χρήστο τον Μάο. Ηθοποιοί είναι η Χριστίνα Παυλίδου, Χρήστος του Γρηγοριάδης, Πάνος Μακρύς, Χρυσή Ανδρέου, και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Στο τραγούδι είναι η Μαρία Έλενα Κυριάκου, η Όλγα Βενετσιάνου. Ο Ευθύβουλος είναι ο μαέστρο μας, εδώ έχει την επιμέλεια μουσικής. Χορευτές είναι ο Χρήστος Μάος, έχω επαγγελματίες χορευτές που είναι εδώ μαζί μας. Η Έλενα Κλάρκ, Κορίνα Ηρωδιακόνου, Άντρεα Νικολάου, Παύλος Λαζάρου και ο Τζόνο Λαρίου. Και συμμετέχουν χορευτές από την Ακαδημία Χορού Αντιγονιστές. Συγχαρητήρια για μια φορά ακόμα για αυτή την πρωτοβουλία. Ό,τι αξίζει θα σωθεί. Διαχρονικές αξίες δεν χάνονται και νομίζω αυτό είναι αποδεδειγμένο. Εδώ και χρόνια ξέρουμε ότι ό,τι αξίζει όντως μένει στον χρόνο. Και αυτό είναι που μας δίνει δύναμη. Μαρία Έλενα, πώς νιώθεις για τη συμμετοχή σου στην παράσταση? Θα σε ακούσουμε σε λίγο και σένα. Μεγάλη μου χαρά. Είναι πολύ διαφορετικό αυτό που πάω να κάνω. Ανέκαθεν ήθελα να το κάνω αυτό και χαίρομαι πάρα πολύ που μου δώσει και αυτή η ευκαιρία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Το να συνδυάζεται το τραγούδι, ο χορός και η υποκριτική είναι κάτι πρωτόγνωρο για μένα. Μαγικό. Και είμαι σίγουρη ότι να βγει κάτι όμορφο. Είμαι σίγουρη ότι θα το απολαύσουν όλοι που θα έχουν την τύχη να είναι εκεί στο θέατρο. Να συμπληρώσω κάτι. Ναι. Στέκεται σε αυτό η Μαρία Έλενα, γιατί όλοι μας θα βγούμε από τα νερά μας. Δηλαδή, εσύ σε τι νερά θα πας τώρα? Εγώ θα πάω και στα νερά, τα χωρικά ύδατα του τραγουδιού και ίσως και του χορού. Δεν σε φοβίζει αυτό? Να το έχεις αποδείξει νομίζω πολλές φορές, ναι, ότι έχεις ταλέντο και στο χορό και στο τραγούδι. Απλά το θέμα είναι πως και η Μαρία Έλληνα και η Όλγα και ο Ευθύβουλος και οι χορευτές, οι επαγγελματίες, θα δοκιμαστούν και σε άλλα είδη. Μάλιστα. Και οι ηθοποιοί θα δοκιμαστούμε σε άλλα είδη. Να δοκιμαστούμε εννοώ, σίγουρα θα βασιστούμε ο καθένας στο τομέα του, αλλά θα προσπαθήσουμε να φλερτάρουμε και με άλλους χώρους. Δηλαδή, οι κοπέλες εδώ, εκτός από υπέροχες φωνές, θέλω να σας πω πως έχουν ταλέντο που δεν το περίμεναν στην υποκριτική. Στην υποκριτική. Ναι. Όλγα μου, εσύ δεν το περίμενες αυτό? Τεράστιο ταλέντο. Είσαι τεράστιο ταλέντο, θα σε δούμε και σε κάποια σειρά, δηλαδή. Ναι, θέλω και εγώ με τη σειρά να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στην Αντιγόνη και στον Χρήστο που μου δίνουν αυτή την ευκαιρία. Είναι ακόμα μια μοναδική εμπειρία για μένα και σίγουρα μου δίνεται η ευκαιρία να συμμετέχω και στο χορό και στην υποκριτική. Καλά, μην φανταστείτε τρελά πράγματα. Αλλά εντάξει, προσπαθούμε. Τίποτα, ένα μεγάλο ευχαριστώ θέλω να πω. Εμείς ευχαριστώ. Και ότι όλα τα παιδιά είναι εξαιρετικά, είμαστε νομίζω μια πολύ καλή ομάδα. Και αυτό έχει σημασία. Ευθύβουλε, όντως είναι καλή ομάδα. Μας τα λένε τώρα εμάς εδώ στην κάμερα ότι είναι καλή ομάδα. Πες μας και εσύ την αλήθεια. Είμαστε λίγο άταχτοι. Αλλά περνάμε τέλεια στις πρώτες. Η Αντιγόνη θυμώνει. Είναι η μόνη που βάζει τάξη. Αυτό μπορούμε να το νιώθουμε. Δώστε μας τώρα τη χαρά στους τηλεθεατές να κληρώσετε εσείς το δώρο μας για σήμερα από το 1 μέχρι 29. Άτε, αγαπημένο μου Χρήστο, εσύ κάμε το. Το 16. Το 16. Ποιος είναι ο τυχερός? Η θεία του. Η θεία μου. Η θεία μου, 16. Χρυσάλα, χρυσάνθο. Δεν ξέρω, καμιά ανιψιάσω, ξέρω. Για να είμαι ειλικρινής, είμαι τόσο κακός με τα ονόματα που μπορεί να είναι και θεία μου και να μην την ξέρω. Και να μην την ξέρεις, τέλος πάντων. Να πούμε χρόνια πολλά, δεν είπαμε σήμερα. Βεβαίως, χρόνια πολλά. Βεβαίως, της Αγίας Κατερίνης σήμερα. Χρόνια ναι, πολλά. Ναι, θέλετε να πείτε ακόμα κάτι? Δεν θέλω να αφήσουμε κανέναν παραπονεμένο και επειδή είναι μια μεγάλη προσπάθεια. Να δώσω τους χαιρετισμούς μου στην Κέρκυρα, γιατί μας βλέπουν από Κέρκυρα. Την αγάπη μας.
Τα φιλιά. Φιλιά. Να πούμε πότε είναι οι παραστάσεις. Οι παραστάσεις μας, είπαμε για την Αγγλία, αλλά πούμε για την Κύπρο, είναι στο Θέατρο Λατσό, στις 2 και 3 του Δεκέμβρη, είναι μόνο δύο παραστάσεις, η ώρα 8.30. Μπορεί ο κόσμος να προμηθευτεί εισιτήρια από το τηλέφωνο 99-420-444. Μπορεί να μας πάρουν τηλέφωνο και εμείς θα τους εξυπηρετήσουμε. Γιατί ήθελα πάντα να το κάνω. Μπορείς να μας επαναλάβεις το τηλέφωνο. Τι θέλει. Το τηλέφωνο. 99-420-444. Λοιπόν. Κύριε αγαπημένοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε στην πρωινή μας παρέα και μας δώσατε αυτή την ευχαρίστηση να νιώσουμε μια γεύση από αυτή τη μεγάλη παράσταση. Και θα κλείσουμε με το τραγούδι της Μαρίας Σαλίνας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. There's so much I wanna do.